Πάμε να ακούσουμε τώρα το ραδιοφωνικό αμόκ του Άδωνη Γεωργιάδη για τον Κυριάκο Βελόπουλο και για τον Στέφανο Χίο με αφορμή τα Τέμπη. Τον μπάζο μας στα Τέμπη. Πάμε να τα ακούσουμε. Τόσο ο ΣΥΡΙΖΑ όσο και το ΠΑΣΟΚ συνεχώς μιλάνε για το έγκλημα του Δεμόν και τη συγκάλυψη. Ασταμάτητα. Και χθες μου έστειλε από τη γεωγραφιά ο κ. Μάτζιος, ένας γενικά ήπιος, ευγενής και αξιοπρεπής άνθρωπος κατά τα άλλα, είχε καραμέλα αυτές τις δύο λέξεις. Πενθυμίζω, η συγκάλυψη εδράζεται στο λεγόμενο μπάζωμα. Το μπάζωμα ήταν μια θεωρία, μια κατηγορία που πρώτος την έγραψε στην Ελλάδα ο Κυριάκος Βελόπουλος το Μάρτιο πέρσι, με αναπαρήγαγε σε σειρά από πρωτοσέλιδα μετά ο Στέφανος Χίος στο Μακελιό. Και σήμερα κάτι που ξεκίνησε ο Βελόπουλος και ο Χίος το συζητάμε στα σοβαρά στην Ελλάδα ως πραγματικότητα. Με ευθύνη των κομμάτων της αντιπολιτεύσεως. Στέφανε Χίο, ανεξαρτήτως της επίθεσης του πολιτικού, προσωπικού, δημοσιογραφικού χαρακτήρα του κυρίου Γεωργιάδη, εγώ θέλω να πω το εξής, αν κάνω λάθος διορθώστε με. Είναι η πρώτη φορά που κυβερνητικός στέλεχος εμφανίζεται επισήμως και προσπαθεί να μας πει ότι δεν υπήρξε μπάζωμα. Με όποια σημασία, θέλω νομίζω να το πρέπει να το συνυπολογίσουμε, έχει αυτό την ώρα που έχουν ασκηθεί ήδη κάποιες διώξεις πλημελματικές για τον κύριο Αγοραστό. Δεν αμφισβητείτε το μπάζωμα. Έρχεται ένας υπουργός, αντιπρόεδρος του κυβερνώντος κόμματος, και λέει: κοιτάξτε να δείτε, δεν υπήρξε μπάζωμα. Ο Βελόπουλος και ο Χίος τα λέγαν και τα λένε αυτά. Τι μπορεί να σημαίνει τώρα όλο αυτό? Θα σας πω, είναι επικοινωνιακό το κόλπο. Προσπαθούν. Το βλέπουμε εδώ βέβαια τον μπάζο μας. Συγγνώμη κύριε Χίο, κύριε Γάκη. Βλέπουμε εδώ τα ντοκουμέντα. Βλέπουμε εδώ. Δεν αμφισβητείτε ότι υπήρξε μπάζωμα. Αλλά έρχεται ο υπουργός και λέει δεν υπήρξε. Ελάτε κύριε Χίο. Είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Η μία πλευρά είναι έλλειψη ψυχραιμίας. Εγώ βλέπετε είμαι πάρα πολύ ήπιος γιατί το απολαμβάνω. Απολαμβάνω έναν υπουργό της κυβέρνησης να στρέφεται ευθέως αφενός ενός πολιτικού, ο οποίος είναι ο μοναδικός αυτή την ώρα. Αύριο μπορεί να υπάρξει άλλος. Αυτή την ώρα όμως είναι ο μοναδικός που εκφράζει τη γνήσια λαϊκή πατριωτική δεξιά, αυτή που κέρδισε χθες το μεγάλο κομμάτι του πορτογαλικού λαού στις εκλογές της Πορτογαλίας. Σωστά. Βεβαίως. Και είναι έτοιμο, θέλει δεν θέλει ο κεντροδεξιός πρώτος να συνεργαστεί με το δεύτερο κομμάτι της λαϊκής πατριωτικής δεξιάς να κάνει κυβέρνηση, το ID. Αν δεν θέλει, δεν θα κάνει κυβέρνηση. Άρα εδώ φαίνεται λοιπόν ότι έχει χαθεί ψυχραιμία από ένα μεγάλο μέρος της κυβέρνησης που φοβάται μήπως αυτό το κύμα του 12 φτάσει 17 και γίνει αξιωματική αντιπολίτευση. Δικαίωμά τους να πιστεύουν ό,τι θέλουν. Εγώ εκφράζομαι ελεύθερα, ανεξάρτητα. Η άποψή μου είναι ότι μπορεί να φτάσει 17 η ελληνική λύση. Μακάρι να φτάσει. Για να γίνει αξιωματική αντιπολίτευση. Εάν υπάρχουν άλλες πατριωτικές δυνάμεις που μπορούν να πάνε εκεί, εγώ είμαι μαζί τους. Αυτή την ώρα το μόνο οργανωμένο κομμάτι είναι εκείνο. Η λύση. Και δίνει λύση. Από την άλλη, σκέφτεται έξυπνο ο Γεωργιάδης. Κουτοπώνυρα μάλλον. Προσπαθεί να απομειώσει την έρευνα των Τεμπών, τη δημοσιογραφική έρευνα των Τεμπών, προβάλλοντας το Μακελιό και το Βελόπουλο, προσέξτε, με τη στάμπα δήθεν των συνωμοσιολόγων. Και ότι αυτή η στάμπα της συνωμοσιολογίας έχει γίνει σημαία από τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης. Δηλαδή συμπαρασύρει ο Βελόπουλος και ο Χίος και την αριστερά και το ΠΑΣΟΚ σε θεωρίες συνωμοσίας. Οπότε προσπαθεί να αφυπνίσει τα παλαιά αλλά όχι καινούργια μετά την ψήφιση του νομοσχεδίου των ομοφιλοφίλων αντανακλαστικά του γυρασμένου κομματιού των ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας και να πούν «Α, αφού το λέει ο Βελόπουλος και ο Χίος που είναι συνωμοσιολόγοι κατά τον κύριο Γεωργιάδη και το κάνει σημαία η αντιπολίτευση, είναι ψέμα». Καταλάβατε το μηχανισμό τους, το μηχανισμό τους. Εκεί προσπαθούν να το ποντάρουν. Αλλά δεν είναι συνωμοσιολογία. Ο κύριος Γεωργιάδης στερείται βασικών γνώσεων ποινικής δικονομίας. Βασικών γνώσεων της αυτοψίας και του πιο απλού εγκλήματος. Όταν φίλτατε, Άδωνη Γεωργιάδη,
γίνεται ένα έγκλημα, η αστυνομία πάει εκεί και βάζει κορδέλα. Αλλά πού να το ξέρεις εσύ ένας ποινικά και δικονομικά αστοιχείωτος υπουργός. Τη μόνη δικονομία που ήξερες ήταν να τσιρίζεις, να κραυγάζεις για να σε αθωώσουν από την υπόθεση Νοβάρτης. Αθωώθηκες, γιατί είχες καλούς συνηγόρους. Όταν γίνεται ένα έγκλημα, μπαίνει κορδέλα. Η κορδέλα δεν φεύγει αν δεν βρεθούν τα πολύτιμα στοιχεία για να στοιχειοθετήσουν το έγκλημα. Μιλάμε για 57 νεκρούς. Η κορδέλα, ο στρατός, η φυσική ηγεσία της πυροσβεστικής και της αστυνομίας και η πολιτική έπρεπε να είναι μια εβδομάδα εκεί. Και ακούμε κάτι απίστευτα πράγματα κάποιων τερατουργημάτων πολιτικών, όπως είναι ο Μακάριος Λαζαρίδης, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Άκουγα, λέει, 6 ημέρες να ουρλιάζουν οι νεκροί. Γι' αυτό έπρεπε να σηκώσουμε τα βαγόνια και να καθαρίσουμε το μέρος. Έρχεται ο αγοραστός και λέει, φέραμε τους φορτωτές και τις μπουλντόζες με δική μας πρωτοβουλία. Βγαίνει ο περιφερειάρχης της πυροσβεστικής και λέει άλλα. Βγαίνει ο Κυρανάκης, επιτέλους πείτε μας ποια είναι η αλήθεια, και λέει ο υφυπουργός της ψηφιακής διακυβέρνησης, ναι, έπρεπε να γίνει αποκατάσταση. Είναι έγκλημα η αποκατάσταση. Απαγορεύεται εκ του νόμου. Κάποιοι έπρεπε να είναι ήδη φυλακοί. Αυτά δεν είναι συνωμοσίες, αγαπητέ κύριε Γεωργιάδη. Είναι οι στοιχειώδεις κανόνες της ποινικής δικονομίας. Ή τους ξέρεις ή δεν τους ξέρεις. Άι στο καλό, Χριστιανέ μου. Άι στο καλό, Χριστιανέ μου. Και μήπως θέτω το ερώτημα, θα δούμε και στη συνέχεια, δεν λέω ότι είναι αυτή η απάντηση. Μήπως ο κύριος Γεωργιάδης, παράλληλα με όλα αυτά που λες, Στέφανε Χίο, θέλει να στείλει και ένα μήνυμα στον κύριο αγοραστό, ότι μην ανησυχείς, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σε απαλλάξουμε. Κάτσε ήσυχος, μην λες πολλά, μην πάρ' το πάνω σου και εντάξει, με το πλημέλημα θα καθαρίσεις. Λέω. Εγώ βλέπω μια Νέα Δημοκρατία για πρώτη φορά στα τελευταία 5 χρόνια που βρίσκεται σε γενική κατάσταση πανικού. Και αυτό γιατί διωγγώθηκε το θέμα με το νομοσχέδιο των ομοφυλοφίλων, το οποίο έπεσε πάνω στην κάρα, στην κεφαλή των ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας, σαν μπλάστρης. Είδαν οι νεοδημοκράτες ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας με το νομοσχέδιο και την ψήφιση του νομοσχεδίου, του εκτροματικού νομοσχεδίου, τα που συνέβησαν χθες το βράδυ στη Θεσσαλονίκη. Θα τα δούμε μετά. Θα τα δούμε μετά. Ναι, δεν το ανοίγω. Απλώς λέω, δεν είναι ξεκομμένα. Ναι. Συμφωνώ. Πρώτο νομοσχέδιο, οι ομοφυλόφιλοι. Η Νέα Δημοκρατία, ο κόσμος της είναι αναστατωμένος. Έχουν φύγει πολλοί και έχουν πάει πιο δεξιά. Ελληνική λύση. Το δεύτερο είναι όλα αυτά που γίνονται με τα Τέμπη. Η ιστορία των Τεμπών ξαφνικά αναζωπηρώθηκε με τις αποκαλύψεις της εφημερίδας μας και την κοινοβουλευτική παρουσία στη Βουλή του Βελόπουλου. Τι να κάνουμε τώρα. Πάμε να δούμε την απάντηση σε αυτό το σημείο. Την απάντηση για το θέμα των Τεμπών του Κυριάκου Βελόπουλου σε όλα αυτά. Δώστε μου τη δήλωση. Από την πρώτη στιγμή, το μοναδικό κόμμα που κίνησε γη και ουρανό ώστε να αποδοθούν πραγματικές ευθύνες ήταν η Ελληνική Λύση. Εμείς μιλήσαμε για το ξυλόλιο, εμείς μιλήσαμε για τον μπάζωμα, εμείς δείξαμε τους ενόχους που ήταν η κυβέρνηση. Βέβαια για την κυβέρνηση φταίει ο καιρός, φταίει η φωτιά, φταίνε τα χιόνια, φταίει ο σταθμάρχης. Ποτέ δεν φταίει αυτή. Θα τους πάμε μέχρι τέλους, ακόμα και στη φυλακή. Κύριε Γάκη, ο λόγος σε εσάς. Θα θυμάστε ότι στην προπροηγούμενη εκπομπή σας είχα πει ότι σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχα ερωτηθεί, γιατί είχα μια σχετική εκπαίδευση στη διάρκεια του στρατού, στα τοξικά και στις βιολογικές απειλές, είχα συστήσει να πάρθουν δείγματα και μάλιστα να γίνει και ένας τρυπανισμός και να πάρθει ένας κύλινδρος και από το έδαφος. Είχα συστήσει λοιπόν να πάρθουν δείγματα από τα πρανή, που είναι προς τα πάνω εκεί που ήταν οι γραμμές, τις ανηφορίτσες δηλαδή τις μικρές,
και από το έδαφος. Πρώτον, είδατε ότι στα βιντεάκια που δείχνετε αναμειγνύεται εικόνες αμέσως από το ατύχημα και μετά. Επειδή τις ξέρω, σας λέω εκείνες που ήταν μετά, που τα GCB, οι φαγάνες, σκάβουν τα πρανή. Παίρνουν το χώμα από τα πρανή. Να ξέρω ότι το τηλέφωνο μου παρακολουθείτε και το ξέρω πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, και μετά έφαγαν το χώμα, το μετέφεραν άγνωστον που. Αυτό καταγγέλουν οι συγγενείς και οι πραγματογνώμονες. Έριξαν ένα στρώμα χαλίκι από πάνω. Κάποιοι αναφέρουν και τσιμέντο και από πάνω την πίσα. Η πίσα έχει, ξέρετε, διαλύτες. Και θα βοηθήσει στην περαιτέρω κάλυψη της εικόνας. Τι είπαν λοιπόν αυτοί οι καλοί κύριοι τους οποίους προαναφέρατε? Ότι το κάναμε για να έχει σταθερό έδαφος ο γερανός να μπορέσει να σηκώσει τα βαγόνια. Ψέματα! Είδατε εσείς εκεί που δουλεύουν τα GCB, εκεί που σκάβανε, εκεί που βάλανε το άσπρο χαλίκι, που ρίξανε από πάνω την πίσα, έστω και μισό κομματάκι από βαγόνι? Πρώτα μεταφέρθηκαν αυτά. Οι γερανοί, αν θυμάστε, είχαν στηριχθεί σε τραβέρσες που βάλανε κάτω και βάζανε δυο γερανούς να σηκώσουν ένα βαγόνι. Και αφού απομακρύνθηκαν όλα αυτά, τότε συγκαλύφθηκε, τότε επιχωματώθηκε, τότε τσιμεντώθηκε, τότε ασφαλτοστρώθηκε για να συγκαλυφθεί το έγκλημα. Και παρόλα αυτά, ίχνη παρέμεινα. Επομένως, αυτά είναι φεδρά να λέγονται από πρωτοκλασσάτους υπουργούς της κυβέρνησης, από βουλευτές της κυβέρνησης. Τη στιγμή που ο κόσμος έχει μάτια, βλέπει το βίντεο, βλέπει πότε επιχωρηματώθηκε και ότι δεν υπάρχει βαγόνι εκεί πέρα. Τι είδους προπαγάνδα είναι αυτή? Τι είδος γκεμπελική τακτική είναι αυτή? Να κάνουμε τη νύχτα μέρα, να κάνουμε τον άνθρωπο, τον πολίτη, τον Έλληνα να μην πιστεύει στα μάτια του? Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω. Μάλιστα. Στέφανε Χίο. Κοιτάξτε, εν ολίγης και εν κατακλείδη, θεωρώ ότι η δημοσιογραφική έρευνα είναι στη σωστή κατεύθυνση. Για να ενοχλεί και να πειράζει, το Μαξίμου δεν έχει αντιδράσει ποτέ έτσι. Δεν έχει αντιδράσει με ανάλογο τρόπο. Μία φορά μόνο, όταν ο κύριος Μητσοτάκης βγήκε στη Βουλή και είπε να κλείσει το μακελιό. Και το είπε όταν οι αποκαλύψεις περί μαφίας ανακάτευαν και το Μαξίμου. Η δεύτερη είναι τώρα. Τώρα όμως γίνεται κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά για μένα ενισχυτικό της σωστής πλεύσης έρευνας που κάνουμε. Είμαστε στη σωστή κατεύθυνση. Δηλαδή, συγκαλύφθηκαν τα τέμπη, αλλοιώθηκε ο τόπος του εγκλήματος, έγινε κτήμα όλων ότι κάτι τέτοιο συνέβη, ενισχύθηκε ο κοινοβουλευτικός λόγος στη Βουλή της λύσης που είναι σε αυτή την κατεύθυνση και τώρα υπάρχει το άλλο στάδιο. Να ανακαλύψουμε γιατί είμαστε κοντά, θα έρθει ο Σονούπο, τι είχαν μέσα τα βαγόνια και σε ποιον ανήκαν και πού πήγαιναν. Εγώ σας λέω ένα πράγμα. Δεν έχω πέσει έξω. Το ξέρει και ο κύριος Βελόπουλος. Είναι αλλοδαπή η εταιρεία, εμπλέκονται συγκεκριμένες μυστικές υπηρεσίες και τα βαγόνια πήγαιναν σε συγκεκριμένους αποδέκτες. Θα τα δημοσιοποιήσουμε εντός της εβδομάδος. Εκεί να δω ο κύριος Γεωργιάδης πόσες κομπρέσες ακόμα θα χρειαστεί να του κάνουν οι δημοσιογράφοι του Sky. Κύριε Γεωργιάδη, έχετε την πλήρη συμπόνια μου. Δεν πονούν τα παλικάρια. Αντέξτε το. Θα το πιείτε το πικρό ποτήρι μέχρι τέλους. Μέχρι τέλους. Κύριε Χίο, τι χημικά είχε αυτή η μάντρα με τα λαθρέα εκνότευση? Εγώ δεν αποκαλύπτω άλλα πράγματα. Εγώ θέλω να βλέπω τον κύριο Γεωργιάδη να ψήνεται στο φούρνο. Θα τον ψήσουμε δημοσιογραφικά και αυτόν και το Μητσοτάκη σε όλους τους δημοσιογραφικούς φούρνους, σε όλες τις ψησταριές. Ισχύει ότι... Και επειδή έρχονται και απόκριες, θα τον ψήσουμε και αποκριάτικα. Είχα ακούσει μια και λες για τον Κυριάκο Βελόπουλο, Στέφανε Χίο. Είχε πει στη Βουλή και μια διεύθυνση εκεί στη Θεσσαλονίκη 26 Οκτωβρίου, αν δεν κάνω λάθος. Θα το δούμε και αυτό. Θα το δούμε. Το βλέπουμε.
Μα είναι άνθρωποι δικοί μας εκεί. Κάνουν έρευνα, ψάχνουν. Δεν είμαστε εδώ. Εμείς είμαστε παντού. Είμαστε παντού γιατί ο κόσμος μας ενημερώνει. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ δεν μπορώ να πω περισσότερα. Δεν θα δώσω στον αντίπαλο, γιατί έχουμε να κάνουμε με αντίπαλους. Όταν βγαίνουν και επιχειρούν ψευτοπροπαγανδιστικές, συνωμοσιολογικές πρακτικές, κοίτα τα λέει ο Βελόπουλος και ο Χίος, άρα δεν είναι σωστά. Ναι κύριε Γεωργιάδη, αλλά τα ενστερνίζεται όλη η αντιπολίτευση. Και τα λένε και τα αναλύουν οι ειδικοί πραγματογνώμονες των συγγενών των θυμάτων. Ακριβώς. Εδώ το βίντεο, και κλείνω με αυτό, το βίντεο το οποίο έχει περάσει από συγκεκριμένα στάδια, δείχνει συγκεκριμένα πράγματα. Έχει αναλυθεί σε εργαστήρια του εξωτερικού. Δείχνει τρεις εκρήξεις. Που σημαίνει τι? Ότι εκεί δημιουργήθηκε ένα τεράστιο μανιτάρι. Το μανιτάρι δεν δημιουργείται από λάδια. Εκεί έχει παιχτεί όλη η βρωμοδουλειά που έχει κάνει η κυβέρνηση σε συνεργασία με την Hellenic Train. Εμπλέκονται πρόσωπα υπεράνω πάσης υποψίας, που είναι υπουργοί μέχρι και ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός εκείνο το βράδυ μπορεί να μας πει με ποιον συζητούσε όταν έγινε το δυστύχημα των Τεμπών. Με ποιον συζητούσε? Λες με ότι... τον Αμερικανό πρέσβη στην... Όχι, γνώση. Εγώ δεν λέω. Λες... Εγώ βεβαίως. Από το πρώτο μέχρι το τελευταίο βήμα. Να μας πει λοιπόν ο κύριος Μητσοτάκης. Συζήτησε με τον Αμερικανό πρέσβη. Είχε συνομιλία με τον Ισραηλινό πρέσβη στην Αθήνα. Είχε συνομιλία με τους Γερμανούς. Είχε συνομιλία με τους υπευθύνους της Hellenic Train. Αυτά να μας πει ο κ. Μητσοτάκης. Τα ξέρω ο κ. Γεωργιάδη. Να σας ρωτήσω κάτι. Γρήγορα κύριε Χάκη, γιατί πρέπει να πάω στο διάλειμμα. Ταχύτατα και τους δύο. Υπάρχει πιθανότητα αυτά να μεταφέρονται με το τρένο, όπως πολύ σωστά λέει ο κύριος Χίος, που αυτή είναι η εντύπωση. Και όταν σταμάτησαν τα τρένα, να άρχισαν να τα μεταφέρουν με τα φορτηγά τα οποία πιάσαν τώρα. Μπράβο. Προσέξτε. Ευχαριστώ. Μισό λεπτό. Στο στρατόπεδο στις Κεχρίες Κορίνθου, αντισταγματάρχης Κοκκόνη, από τον Ιανουάριο μέχρι και σήμερα, φορτώνονται ή φορτώνονταν μέχρι τέλος Γενάρη 25 καμιό, 17 καμιόνια την ημέρα, 25 τόνων το ένα. Στα τρένα λοιπόν τι μπορεί να υπήρχε? Στρατιωτικός εξοπλισμός για την Ουκρανία. Ραδιενεργά απόβλητα και οτιδήποτε άλλο σχετίζεται με τις μυστικές υπηρεσίες. Τα ξέρουν στο Μαξίμου. Ξαναλέω, να μας πει ο κύριος Μητσοτάκης τη νύχτα των Τεμπών με ποιους πρέσβεις στην Αθήνα ξένων δυνάμεων μίλησε. Μίλησε με τον Αμερικανό πρέσβη. Μίλησε. Μίλησε με τον Ισραηλινό. Μίλησε. Τι του είπαν? Τι του είπαν? Στείλ το και επιστρωσέ το. Χωμάτωσέ το. Τα είπε. Τα είπε. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέροντα η άκρη του νήματος. Νομίζω ότι ακόμα τώρα σιγά σιγά θα αρχίσει να αποκαλύπτεται από εδώ και πέρα, όχι μέχρι τώρα. Θα έχουμε να δούμε πολλά. Πώς οι γονείς θα γίνουν detective ανακατευόμενοι με τις μυστικές υπηρεσίες? Δεν μπορούν να το κάνουν. Χρειάζονται τη δημοσιογραφική συνεισφορά. Χρειάζονται την πολιτική εντός του κοινοβουλίου στήριξη. Έχεις δίκιο. Τους παρέχεται αφιδώς. Ορίστε λοιπόν. Πάμε. Προχωράμε κύριε Γεωργιάδη. Έχεις δίκιο. Δεν σας φοβόμαστε κύριε Γεωργιάδη. Γελάμε μαζί σας. Πείτε κι άλλα. Πείτε κι άλλα. Όσο λέτε, τόσο θα ανεβαίνουμε. Εμείς από πλευράς τηλεθέασης και ο Βελόπουλος από πλευράς ποσοστών. Πόσο αφελής είσαι κύριε Γεωργιάδη.